Γεια σας! Πριν αρχίσει το βίντεο, θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν έχω καμία ευθύνη για ό,τι θα δείτε. Γιατί όταν ένας άντρας με μηχανή λέει πάω βόλτα με τη μοτοσυκλέτα, συνήθως σημαίνει ότι θέλει να εξαφανιστεί σε κάποια βουνό με άλλους δύο τρελούς και να μυρίζει βενζίνη για 3 μέρες. Και μετά άρχισαν οι ερωτήσεις. Πού θα πάτε? Θα πάμε Βουλγαρία. Πού ακριβώς? Δεν ξέρουμε. Έχετε κλείσει ξενοδοχείο? Όχι. Έχετε οργανώσει διαδρομή? Όχι. Έχετε τουλάχιστον σχέδιο? Έχουμε μηχανές. Εκεί κατάλαβα ότι δεν υπάρχει σωτηρία. Και κάπως έτσι ξεκινήσαν για την νότια ορεινή Βουλγαρία. Ειλικρινά δεν ξέρω πώς γύρισαν πίσω. Αλλά αφού γύρισαν, έφτιαξαν και βίντεο. Καλή θέαση. Λοιπόν, μετά από αυτή την ηχητική παρέμβαση, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να αναλάβω εγώ την αφήγηση. Για την ιστορία πάντως, δεν είχε άδικο σε όλα, η ιδέα για την εκδρομή πράγματι υπάρχε το προηγούμενο βράδυ. Σημείο συνάντησης στις 10 το πρωί, σε ένα καφέ λίγο έξω από τη Λυκή. Μόνο που υπήρχε ένα μικρό πρόβλημα. Ο καφές ήταν κλειστός. Γιατί ρε? Γιατί? Και κάπως έτσι ξεκίνησε η πρώτη αποστολή της ημέρας. Η αναζήτηση φρέντο εσπρέσο στο δρόμο προς τις Σέρρες. Μπαίνοντας στην κοιλάδα των Σερών, κάναμε στάση σε βενζινάδικο. Πουλάραμε βενζίνη, καφέ και διάθεση. Βοήθησε βέβαια σε αυτό και η χαριτωμένη υπάλληλος που με υποδέχτηκε με χαμόγελο, λες και ήξερε ότι η εκδρομή τώρα ξεκινούσε πραγματικά. Τώρα με βλέπει. Ό,τι λες. Τώρα με είδε δηλαδή. Ναι. Πλάκα κάνεις ότι με είδε. Θα βγει σε βίντεο. Πλάκα κάνεις τώρα, ή δεν θέλω. Ο δρόμος πλέον για τον Προμαχώνα ήταν ανοιχτός. Η κίνηση λίγη, η άσφαλτος καθαρή και οι μηχανές στο στοιχείο τους. Λίγο πριν τα σύνορα, μια απρόσμενη συνάντηση. Άλλοι σύντροφοι των δύο τροχών, από την Αμουλιανή. Για λίγα λεπτά ο δρόμος έγινε παρέα. Και ύστερα τα σύνορα, ανοιχτά πλέον κι αυτά. Χωρίς στάσεις, χωρίς ελέγχους, χωρίς αναμονές. Περνάς και απλώς συνεχίζεις. Μπαίνοντας στη Βουλγαρία, στρίψαμε δεξιά, ακολουθώντας τις πινακίδες για Άνω Νευροκόπη ή αλλιώς Κότσε Ντέλτσεφ στα βουλγαρικά. Πολύ σημαντικές στιγμές. Βραδιά ονείρου χθες βράδυ στο Ηρώδειο. Αυτό πώς σου κόλλησε τώρα? Δεν ξέρω αν κάποιος σύντροχος ταυτίζεται μαζί μας, αλλά ένας τρόπος να σπάσει η μονοτονία των ατελείων των χιλιόμετρων είναι και η επικοινωνία με κώδικα από παλιές ελληνικές ταινίες, ατάκες από σειρές στην τηλεόραση ή και από δελτία ειδήσεων, όπως αυτό που ακούστηκε πριν λίγο. Ένα από τη Δήμητρα Γκουντούνα στο δελτίο ειδήσεων του Μέγκα τη δεκαετία του 90. Λίγο πριν φτάσουμε στον προορισμό μας, κάναμε μια στάση για φωτογραφίες και για το καθιερωμένο αυτοκόλλητο. Το Κότσε Ντέλτσεφ, χτισμένο στους πρόποδες της οροσειράς Πυρήν, είναι μια μικρή αλλά ζωντανή πόλη της Νότιας Βουλγαρίας με πληθυσμό περίπου 20.000 κατοίκων. Η περιοχή ζει κυρίως από τη γεωργία, την κτηνοτροφία και το εμπόριο.
ενώ τα τελευταία χρόνια αρκετοί ταξιδιώτες περνούν από εδώ με προορισμό τα βουνά και τα θερμά λουτρά της περιοχής. Περιδιαβαίνοντας την πόλη, παρατηρήσαμε το πόσο πράσινο έχει η πόλη μέσα στον αστικό ιστό, μια πρακτική εντελώς άγνωστη στην ελληνική πολεοδομική κουλτούρα, με μεγάλα δέντρα, ήρεμους πεζόδρομους, παιδικές χαρές, λίμνες και ανθρώπους που απλώς απολαμβάνουν το μεσημέρι τους χωρίς βιασύνη. Επόμενος σταθμός, η λίμνη Ντοσπάτ, κρυμμένη μέσα στα βουνά της Ροδόπης, σε υψόμετρο περίπου 1200 μέτρων. Η Ντοσπάτ είναι μία από τις μεγαλύτερες τεχνητές λίμνες της Βουλγαρίας. Είναι γνωστή για τα παγωμένα νερά της, τα πυκνά δάση που την περιβάλλουν και την απόλυτη ηρεμία του τοπίου και αποτελεί αγαπημένο προορισμό για ψάρεμα, κάμπινγκ και αποδράσεις στη φύση. Κατεβήκαμε μέχρι την όχθη της λίμνης και εκεί ήταν η τέλεια ευκαιρία να σηκωθεί το ντρόουν. Οι μηχανές δίπλα στο νερό, το φως του απογεύματος πάνω στη λίμνη και γύρω μόνο βουνά. Από εκείνες τις στιγμές που δεν χρειάζονται πολλά λόγια. Η μέρα όμως έφτανε σιγά σιγά προς το τέλος της. Ανοίξαμε τα κινητά και αρχίσαμε την κλασική διαδικασία αναζήτησης για διαμονή. Η πρόταση που εμφανίστηκε ήταν το Τρίγκαρτ. Χωρίς δεύτερη σκέψη, βάλαμε προορισμό και ξεκινήσαμε. Ήμασταν εντελώς ανυποψίαστοι για αυτά που θα συναντούσαμε στον δρόμο. Όσο πλησιάζαμε, το τοπίο γινόταν όλο και πιο άγριο. Το βουνό έκλεινε γύρω μας και ο δρόμος περνούσε μέσα από απότομα βράχια και στενά περάσματα. Και τότε, λίγο πριν την είσοδο της Κομόπολης, εμφανίστηκε μπροστά μας το φαράγγι του Τρίγκαρτ, γνωστό και ως ο λαιμός του διαβόλου. Ένα εντυπωσιακό φυσικό πέρασμα μήκους περίπου 7 χιλιόμετρων, με κάθετους βράχους που σε κάποια σημεία ξεπερνούν τα 300 μέτρα ύψος. Ο δρόμος μέσα στο φαράγγι ήταν από εκείνους που δεν ξεχνάς εύκολα. Σκοτεινός σε σημεία, στενός, σχεδόν κινηματογραφικός. Αποφασίσαμε να σταθμεύσουμε για να επισκεφτούμε το σπήλαιο. Η είσοδος κόστιζε 7 ευρώ. Πρόκειται για ένα εντυπωσιακό κατακόρυφο σπήλαιο βάθους 42 μέτρων, στο οποίο ο ποταμός Τρίγκαρτ εξαφανίζεται μυστηριωδώς μες στη γη, σχηματίζοντας ένα τεράστιο υπόγειο καταράκτη. Οι Βούλγαροι το έχουν συνδέσει με τον αρχαιολογικό μύθο του Ορφέα και της Ευρυδίκης, ότι εισέρχεσαι δηλαδή πραγματικά στο υπόγειο βασίλειο του Άδη. Δεν έλειψαν και τα απρόοπτα, όπως η μεγαλειώδη πτώση μου μέσα στο σπήλαιο. Κουρασμένοι αλλά εντυπωσιασμένοι από το όλο θέαμα, πήραμε το δρόμο προς το ξενοδοχείο.
τέλος της πρώτης μέρας μας βρήκε κουρασμένους, αλλά με εκείνη τη γλυκιά αίσθηση ότι το ταξίδι είχε ήδη αρχίσει να μας ανταμείβει. Η επόμενη μέρα ξεκίνησε όπως πρέπει να ξεκινά κάθε σοβαρή μοτοεκδρομή, με χορταστικό πρωινό, φόρτωμα μηχανής και 10 λεπτά να ψάχνουμε ποιος ξέχασε γάντια, κλειδιά ή powerbank. Αφού λοιπόν επιβιώσαμε από τη σπηλιά και την προσωπική μου αξιοπρέπεια, συνεχίσαμε προς το Παμπόροβο. Το Παμπόροβο είναι από τα πιο γνωστά χιονοδρομικά κέντρα της Βουλγαρίας, χτισμένο στην καρδιά της Ροδόπης σε υψόμετρο περίπου 1600 μέτρων. Γνωστό για τα πυκνά δάση, τις πίστες σκι και τους μεγάλους χειμώνες του. Και ναι, το κρύο εκεί δεν αστιεύονταν καθόλου. Χιόνι παντού, παγωμένος αέρας και εμείς προσπαθήσαμε να πείσουμε τους εαυτούς μας ότι μια χαρά είναι θερμοκρασία. Στάση για βενζίνη, γιατί η μοτοεκδρομή χωρίς βενζινάδικο κάθε 150 χιλιόμετρα απλώς δεν γίνεται. Και μετά πορεία προς Μόλιαν. Πόλη και χιονοδρομικό κέντρο στο νότιο άκρο της Βουλγαρίας, κοντά στα σύνορα με την Ελλάδα. Είναι διοικητικό και οικονομικό κέντρο της ομώνυμης επαρχίας. Η πόλη βρίσκεται στην κοιλάδα των ποταμών Τσέρνα και Πιάλα, στην κεντρική Ροδόπη. Έχει πληθυσμό περίπου 30.000 κατοίκων. Τελικά αποφασίσαμε ότι είχε έρθει η ώρα να ξαναμπούμε στην Ελλάδα. Όχι όμως από τον κλασικό δρόμο. Η ιδέα ήταν να περάσουμε από τα βόρεια της Ξάνθης, ακολουθώντας τον καινούριο ορεινό δρόμο μέσα από τα απομακροχώρια. Ο συνοριακός σταθμός θερμών Ζλάτογκραδ αποτελεί μία από τις πιο γραφικές ορεινές διόδους στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Βρίσκεται στο βορειοανατολικό τμήμα του νομού Ξάνθης, φωλιασμένο στην καρδιά της οροσειράς της Ροδόπης. Τα απομάκικα χωριά της περιοχής είναι μικροί ορεινοί οικισμοί της Ροδόπης με ιδιαίτερη αρχιτεκτονική, έντονο το στοιχείο της μουσουλμανικής μειονότητας και μια αίσθηση ότι βρίσκεται σε ένα εντελώς διαφορετικό κόσμο, λίγα μόλις χιλιόμετρα από την υπόλοιπη Ελλάδα. Τροφές, έλατα, ποτάμια και χωριά κρυμμένα μέσα στα βουνά. Από εκείνες τις διαδρομές που τελικά μένουν περισσότερο στη μνήμη από τον ίδιο τον προορισμό. Η διαμονή για το βράδυ αποφασίστηκε τελικά στην Ξάνθη, γιατί μετά από τόσα χιλιόμετρα, κρύο και βουνό, η σκέψη και μόνο για καλό φαγητό στο κέντρο της πόλης μας έδινε ήδη δύναμη για να συνεχίσουμε. Το πλάνο έλεγε επιστροφή μέσω Καβάλας, με στάση για φαγητό στην παραλία της Ασπροβάλτας. Γιατί κάθε σωστή μοτοεκδρομή χρειάζεται και ένα αξιοπρεπές κλείσιμο με θέα θάλασσα και φαγητό που να δικαιολογεί όλα τα χιλιόμετρα. Εννοείται βέβαια πως δεν υπήρχε περίπτωση να πάμε από εθνική οδό σαν φυσιολογικοί άνθρωποι. Οπότε επιλέχθηκαν επαρχιακοί δρόμοι με ό,τι αυτό σημαίνει
για την επάρκεια του ντεπόζιτου. Το φαγητό στην Ασπροβάλτα μπήκε στη θέση που του άξιζε και οι μηχανές πήραν το δρόμο της επιστροφής. Κουρασμένοι, παγωμένοι σε κάποια σημεία, αλλά γεμάτοι εικόνες. Γιατί τελικά αυτό είναι οι μοτοεκδρομές. Λίγη τρέλα, λίγη ταλαιπωρία, πολύ γέλιο. Και ιστορίες που ξεκινάνε πάντα με τη φράση «Ρε, πάμε μια βόλτα και όπου βγει».